σας, καλημέρα, Happy Friday, είμαι η Irene Fitness Trainer και σας καλωσορίζω για το δεύτερο Happy Friday του Μαΐου, το οποίο τι έχει? Killer Core Workout. Θα κάψουμε τους χιλιακούς μας, διότι καλοκαίρι έρχεται. Να έχουμε ένα ωραίο six-pack στην παραλία. Summer Body 2026. Είστε έτοιμοι? Τι θα χρειαστείτε? Ένα δίσκο ή έναν αλτήρα, τέλος πάντων τι διαθέτει το κατάστημα. Πάμε να δούμε τις ασκήσεις και πώς θα τις δουλέψουμε. Θα τα λέμε στην πορεία. Οκ, λοιπόν. Παίρνουμε τον δίσκο. Ξαπλώνουμε. Σηκώνουμε σε γέφυρα τον κορμό και έχουμε το ένα πόδι στον αέρα. Και δουλεύουμε ένα και διπλώνουμε. Τι προσέχουμε εδώ, παιδιά? Δείτε λίγο. Την ώρα που απομακρύνονται τα χέρια και τα πόδια, συνήθως η λεκάνη στρίβει. Προς την αδύναμη πλευρά. Προς την πλευρά δηλαδή που δεν έχει σημείο στήριξης, αυτή που δεν πατάει. Γι' αυτό εσείς θα πρέπει να προσπαθήσετε να κρατείτε τετραγωνισμένη τη λεκάνη σας. Παρόλο που απομακρύνονται τα χέρια, να μην φεύγει η λεκάνη, αλλά να παραμένουν τα ισχύα σας παράλληλα με το ταβάνι. Βασικό tips για αυτή την άσκηση, παιδιά. Και δουλεύουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πατάω, αλλάζω και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπορώ να δείξω μια παραλλαγή εδώ, δείτε λίγο. 1 και να διπλώνετε. Αλλά την ώρα που διπλώνετε θα πρέπει να προσέχετε να μην πέφτει η λεκάνη. Γιατί δείτε, συνήθως θα γίνει αυτό. Θα πέσει η λεκάνη. Η λεκάνη πρέπει να μείνει ψηλά, εντάξει. Κρατάω και διπλώνω. Είναι και αυτό ένα είδος παραλλαγής της ίδιας άσκησης. Δεύτερη άσκηση. Ψηλά τα πόδια. Και ανεβαίνουμε πάνω, προς τα πάνω, σαν να θέλουμε να πιάσουμε τις μύτες. 1. Πέφτει το ένα πόδι. 2. 3. 4. Σταθερός ο κορμός. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Δεν κρατάμε την αναπνοή μας. 11. 12. Ωραία. Και ερχόμαστε εδώ. Στη τάψιμη στροφή. 1. Και εδώ θα πρέπει να προσέχουμε την ώρα που στρίβουμε να μην στρίβει και η λεκάνη. Μόνο ο κορμός. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Και η τελευταία. Βάζουμε το δίσκο εδώ, κρατάμε 90 μοίρες γωνία. Δεν είναι εύκολο να ξέρετε. 1. Την ώρα που ξαπλώνουμε δεν θα σηκώνεται η πλάτη. 2. 3. 4. Μετά από τα προηγούμενα που έχετε κάνει, αυτό έρχεται και σας αποτελειώνει, να ξέρετε. 7. 8. 9.
10, 11, 12. Πώς μπορείτε τώρα να δουλέψετε αυτό το προγραμματάκι? Με το συνηθισμένο τρόπο που περιγράφω πάντα. Εγώ συνήθως προτιμάω να κάνουμε τις ασκήσεις των κοιλιακών με επαναλήψεις. Δηλαδή να βάλω 15 με 20 επαναλήψεις, ανάλογα με το βαθμό δυσκολίας της άσκησης. Κάνω συνεχόμενα τη μία άσκηση μετά την άλλη χωρίς διάλειμμα και αφού ολοκληρώσω τον κύκλο, κάνω ένα break 1 λεπτού και επαναλαμβάνω για 3 με 4 γύρους. Αυτό μπορείτε να το κάνετε και εσείς ή μπορείτε να επιλέξετε αντί να βάλετε επαναλήψεις, να βάλετε χρόνο, βάλετε το ρολόι σας να χτυπάει, οριοθετήστε τα σετ, είναι ας πούμε 4 οι ασκήσεις, αλλά επειδή έχουμε και μία άσκηση που είναι μία πλευρά και μία πλευρά, οπότε στην ουσία είναι 5 σετ. Βάζετε τα 5 σετ, ξέρω εγώ, 40 δευτερόλεπτα και βάζετε το καμπανάκι να χτυπάει κάθε 40 δευτερόλεπτα χωρίς διάλειμμα ενδιάμεσα, συνεχόμενα. Και αφού τελειώσετε τον κύκλο, να κάνετε ένα break 1 λεπτού και να το ξαναπαναλάβετε άλλους 3 γύρους. Συνήθως κάνουμε 3 με 4 γύρους στους κοιλιακούς. Μπορείτε να δουλέψετε έτσι και περιμένω τα σχόλιά σας. Εύχομαι να είστε όλοι και όλες καλά, να έχετε μια happy Friday και ένα ακόμα πιο happy weekend. Γεια σας!